Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Βασίλης, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα παίζουμε Inside. Να πω λίγα λόγια για αυτό το game πριν αρχίσω. Αυτό το game φτιάχτηκε από τους δημιουργούς του Limbo. Είναι έτσι, έχει τέτοια σχέση όπως το Limbo, ξέρω εγώ. Είναι πάρα πολύ ατμοσφαιρικό game, όπως βλέπετε. Και σου περνάει έτσι πολλά μηνύματα. Οκ, πάμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Και αρέσει όπως βλέπετε είναι ένα αγοράκι. Οπα. Επίσης δεν πρέπει να με δουν οι άνθρωποι αυτοί. Αυτά τα βίντεο θα γίνει σειρά στο κανάλι. Ελπίζω να σας αρέσει. Κάτι άκουσα. Γεια σας παιδιά, φεύγουμε. Δεν μου κατάλαβα. Εντάξει, το ζουράβουμε αυτό για να ανέβουμε. Παρχωρήσεις ο μικρός. Και έχει σκυλί. Προχωράω. Ναι. Τελικά κάτι εδώ πίσω θα έχει για να ανέβουμε. Κάποιο κυβότιο. Ναι, να το. Αυτοί τώρα δεν θα με δουν. Ναι. Σκυλί. Φύγε παλιά σκυλό. Οκ. Παλιά σκυλό. Πάμε. Είναι πάρα πολύ ατμοσφαιρικό όπως είπα και στην αρχή. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ακούω ένα αυτοκίνητο να έρχεται. Με δείτε. Πω. Τώρα πάω μέσα. Δεν μας είδε. Προχωράμε. Παίζω με joystick, δεν παίζω με το προσλόγιο και το ποντίκι. Ναι, το προσλόγιο. Ποντίκι τι χρειάζεται. Αυτό βγήκε από το αμάξι. Προχωράμε. Γιατί όχι. Αχ, μ' είδε. Fuck. Εμπόδιο. Κι άλλος. Πρέπει να μείνω εδώ, ώστε να μην με δει. Και τώρα φεύγουμε. Όχι, με φαίνεται ιδιαίτερα. Φράση. Και έχει και πολλά ωραία sound effects, δηλαδή
πάρα πολύ ωραίο ήχο σε κάποια σημεία. Ακούστε. Πρέπει να μπω από κάτω, ώστε να μην με δουν. Από κάτω, είναι κάτω. Μπράβο. Nice. Δεν με είδανε. Κοιτάνε όπου να είναι. Τι είναι αυτά? Γουρούνια. Ψόφια, νομίζω. Βρέχει. Ας πούμε εδώ μέσα. Τι είναι αυτά? Καλάμια. Καλάμια λογικά. Ας προχωρήσουμε. Τι αυτές οι μαλακές? Οκ. Κι άλλα σκοτωμένα γουρούνια. Όπως βλέπω. Τι είναι αυτά τα πουλάκια? Σκοτάνε. Θα το δούμε μετά. Πρέπει να μπούμε εδώ μέσα. Ναι. Τι είναι αυτό? Δεν κάνει τίποτα. Πάει μπροστά. Και τώρα πρέπει να ανοίξουμε την κυβότη και πάνω. Δεν γίνεται κάτι. Μισή κάτι εδώ πίσω. Πρέπει να ανοίξουμε την πόρτα λογικά και να μπουν αυτά μέσα. Κάτι θα κάνουμε αυτό. Μήπως πρέπει να μπουν μέσα στο λινό, ώστε να μας μπρώξει το κυβότιο. Πώς πρέπει να πούμε εδώ πέρα. Ναι, έτσι. Δεν το βρω. Το βρούμε. Και να βάνουμε. Κοιτάμε. Λογικά. Πρέπει να πηδήξουμε πάνω στα γουρούνια λογικά. Ναι, έτσι. Τι κατά, αυτά τα γουρούνια είναι ζωντανά. Κουνάει τις ουρώσεις. Οκ. Για να ανέβουμε αυτό το κυβότιο. Κρίνεται κάτι ουρέστη. Τι. Κατά σαλίνι.
Λούτσα είναι. Το χάψω. Δεν πιστεύω ότι αυτά θα ξυπνήσουν. Όχι. Θέλω να πηδήξει από πάνω του. Και δεν έπεισε. Μότο. Πάτησε το χ κατά λάθος να πηδήξω. Ενώ το τελειωνιστήριο. Okay. Τώρα το πολύ δεν θα μένω εκεί. Κάτι πρέπει να κάνω το δούλο πάντως. Να σπατήσω εκεί. Τι θα του βγάλω την ουρά. Κρίμα. Τα ουρούνε. Okay. Α, λέγω αυτούς. Α, κατάλαβα το πράγμα. Πάμε. Στο παιδιά. Κρίνω το ουρούν. Τι είναι αυτοί, κοιμούνται. Κοιμούνται όρθιοι, σκατά. Δεν ξέρω. Α, περάσει μέρος με αυτό. Οπ, οπ. Και πήγαμε. Ωραία. Ωραία παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Closed doors, I'm a fool for your love.